Ναι, να την κάνουμε. Ωραία, λοιπόν. Θέλω να μου πεις, να σου το πω, πατέρα, ένα ένιγμα. Να το βρω εγώ με τη μία. Να ρωτήσω τους άλλους. Όχι ρε, εγώ ρε, τι είμαι εγώ. Καλά. Άντε πες μου. Τι είναι γκρι και χάσκι κάτω από ένα κρεβάτι. Τι είναι γκρι και χάσκι κάτω από ένα κρεβάτι. Δεν ξέρω ρε. Μια γάτα γκρι. Πω ρε παιδί μου. Τι είπα ρε. Γάτα. Ναι, μια παντόφλα που μοιάζει με γάτα. Παντόφλα είναι η γάτα ρε. Σου είπα ρε παιδί μου. Μια παντόφλα που μοιάζει με γάτα. Έχει το σχήμα της γάτας. Δεν έχεις δει τέτοιες παντόφλες. Ναι ρε, είδα. Μπράβο. Λοιπόν, τώρα, αφού δεν το βρήξεις θα σου πω ακόμα ένα. Άντε πες. Και είναι δύο γκρι και χάσκουν κάτω από ένα μεγάλο κρεβάτι. Όλο δύσκολα ρε πατέρα. Τι δύσκολα ρε κεφάλα. Τι είναι αυτό. Δυο παντόφλες γκρι. Που μοιάζουν με γάτες. Ναι, που μοιάζουν με γάτες. Ρε πατέρα, οι γάτες όταν μεγαλώσουν γίνονται φρεγάτες. Το βλέπεις αυτό. Το βλέπω πατέρα. Προχώρα παρακάτω. Λοιπόν ένα τελευταίο. Άντε λέγε πατέρα. Τι είναι μαύρο. Έχει 4 πόδια. Περπατάει στα κεραμίδια, τρώει ψάρια, φωνάζει μιάου. 3 παντόφλες γκρι. Να. Που μοιάζουν με γάτες ρε πατέρα. Άντε ρε φύγε από εκεί. Τι είναι ρε παιδιά αυτό που είπαμε. Η γάτα κεφάλα. Εγώ δεν το πάρε πατέρα. Είναι μια γάτα που μοιάζει με παντόφλα. Θα μας τρελάνε αυτός. Λοιπόν, πατέρα να φεύγουμε, άντε να φεύγουμε. Α, πού είσαι, λέγε. Να πούμε και τ' άλλο. Ποιο άλλο. Το αγγλικό. Ποιο αγγλικό ρε. Το αγγλικό ρε. Το είπαμε την προηγούμενη φορά. Να το πούμε και τώρα, θέλω εγώ, μ' αρέσει. Ρώτα τα παιδιά. Παιδιά, το πούμε ρε. Άντε τυχερέ. Άντε ρώτα πατέρα να δεις τώρα πώς το βρω. Τι να βρεις ρε κεφάλα. Λοιπόν, είπαμε, ξέρεις αγγλικά. Ναι. Τι ξέρεις να μετράς. Μάλιστα. Πώς λένε το ένα ρε. One. Ναι. Το 2. Two. Το 3. Three. Μάλιστα. Άπες το 10. Ten. Το 20. Ten. Το 30. Ten. Παιδιά, θα του βάλω τώρα ένα δύσκολο. Το 1367. Τι βαράει ρε πατέρα. Όλο βαράει. Λοιπόν, αφήστε τα αυτά. Να πάμε μέσα να ξεκουραστούμε λιγουλάκι και να αρχίσουμε την παράσταση. Άντε πάμε πατέρα, κάτσε εδώ ρε. Έτσι θα πάμε. Θα κάνουμε παρέλαση εδώ. Κύριε παρέλαση, τι έχουμε ρε 28 Μαρτίου έχουμε. 25 Μαρτίου ρε κεφάλα. Ναι ρε, όπως λέμε 25 Οκτωβρίου. Το βλέπεις αυτό. Θα τα μαθαίνεις καλά αυτά. 28 Οκτωβρίου, 25 Μαρτίου. Ωραία, το μάθα. Θα τα φύγουμε τώρα. Κάτσε εδώ. Λοιπόν, λόγος, προσχέει. Άιντε κοπρίτη, με τους άλλους μαζί. Η μία νας. Ρε, με τους άλλους σου λέω ρε κεφάλα. Εντάξει ρε πατέρα, σιγά λίγο να πάρω τον αέρα. Ωραία. Προσχέει. Αυτό ήταν, μπράβο. Είδες. Μετάβολη. Άντε τώρα μας ζαλίσει. Μετάβολη. Πατέρα, είπα μεταβολή. Ναι ρε, όλο με το βιολί. Άντε να πάμε να ξεκουραστούμε. Καλά, λοιπόν, λόγος, προσχέει. Αφού ήμασταν προσχείροι, καλά, εμπρός προς την παράγκα μας. 1, 2, 1, 2. Θα γκρεμίστε την παράγκα. Εδώ.